Καλό απόγευμα σε όλους και καλή εβδομάδα. Και σήμερα, κυρίες και κύριοι, μαζί για να βάλουμε ένα συν στην ενημέρωσή σας. Θα δούμε και σήμερα όλα τα πολιτικά θέματα, τις ευρωεκλογές, αλλά θα ξεκινήσουμε με ποδόσφαιρο. Πρωταθλητής ο ΠΑΟΚ. Πάω στον Κώστα το Μαυρίδη και στον Τέρες Κουίκ να δώσουμε το ρεπορτάζ. Καλησπέρα και στους δύο και καλή εβδομάδα. Ναι, αλλά δεν είπες ότι και ο Ολυμπιακός βγαίνει στην Ευρώπη, με συγχωρείς. Να τα μας. Με συγχωρείς. Δηλαδή ο Ολυμπιακός περίμενε να πάρει την τρίτη θέση για να βγει Ευρώπη. Δεν θα πάρει το κύπελο. Τώρα πάμε με αυτό είναι δήλωση τώρα. Πάμε με πιο άνεση και με λιγότερο άγχος να πάρουμε την Ευρώπη. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, πώς το είδαμε? Δίκαια ο ΠΑΟΚ. Δίκαια. Κοίταξε, ομολογώ ότι πιο πολύ έβλεπα τη Λεωφόρο και λιγότερο την Γαριλάου, αλλά ο ΠΑΟΚ το ότι πήρε 4 συνεχόμενα ντέρμπι δείχνει ότι ναι, είναι πρωταθλητής, άξιος πρωταθλητής. Αυτό να λέγεται. Και από εκεί και πέρα ο Λουτσέσκο έκανε μια σοβαρή δουλειά και επιπλέον χαίρομαι ιδιαίτερα που δικαιώνεται η προσπάθεια ενός υπερπόντιου, θα τον έλεγα, του Ιβάν Σαββίδη, γιατί μια που χθες είχαμε τη μαύρη μέρα της γενοκτονίας τους, ο οποίος έχει δώσει πολλά χρήματα για τον ποντιακό ελληνισμό, πάρα πολλά, και για τον ΠΑΟΚ βεβαίως αντίστοιχα. Ήταν πάντως για μένα ένα αναμενόμενο, έτσι όπως παίχτηκαν τα ποδόσφαιρα, οι αγώνες, σε ίσως το συγκλονιστικότερο πρωτάθλημα που τουλάχιστον εγώ έχω βιώσει. Κώστα. Ναι, νομίζω ότι το φετινό πρωτάθλημα ήταν πραγματικά πολύ ενδιαφέρον, είχε ανταγωνισμό, είχε εναλλαγές στην κορυφή και βεβαίως μέχρι και όταν ένα πρωτάθλημα μέχρι την τελευταία αγωνιστική είναι κρίσιμο, ακόμα και το τελευταίο παιχνίδι, σε κάθε περίπτωση είναι ενδιαφέρον. Τώρα είναι χαρά της Βόρειας Ελλάδας που επιθυμεί να κάνει και τον double, δεν ξέρω αν ο Άρης τελικά τα καταφέρει. Σε κάθε περίπτωση, άλλο ένα κρίσιμο παιχνίδι είναι ο τελικός του κυπέλλου. Μέχρι τώρα καλά το πήγες. Ναι, όχι, δεν εξέφρασα καλά την το πήγες προσωπική τώρα, μου άποψη. Το κύπελλο άστο τώρα με τον Άρη. Η προσωπική μου άποψη και επιθυμία είναι διαφορετική. Έτσι, είναι γνωστό. Άμα χάσουμε και το κύπελλο δεν έρχομαι για εκπομπή. Είναι γνωστό το τι ομάδα είναι ο καθένας. Σε κάθε περίπτωση το ποδόσφαιρο πρέπει να είναι ο τελικός νικητής. Ναι, Τέρες. Τι ομάδα είσαι? Παναθηναϊκός είναι. Α, και εσύ Παναθηναϊκός. Αλλά βλέπεις τον έχω χαλαρό. Είναι χαλαρός όμως. Λοιπόν, για να δούμε το ρεπορτάζ. Για να δούμε το ρεπορτάζ από την μεγάλη νίκη του ΠΑΟΚ και βέβαια που δίκαια πήρε και το πρωτάθλημα. Αυτά λοιπόν για το ποδόσφαιρο. Και να έρθουμε τώρα στην πολιτική επικαιρότητα. Αύριο στην Κοζάνη θα βρίσκεται ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Το ρεπορτάζ θα μας δώσει ο Κώστας ο Μαυρίδης, αλλά και ο Τέρες Κουίκ. Κώστα. Από νωρίς το πρωί θα βρίσκεται στην ΠΕ Κοζάνης, στο νομό Κοζάνης ο Πρωθυπουργός. Θα επισκεφτεί τους Δήμους Βουλβεντού, Σερβίων και Κοζάνης. Θα περιδιαβεί και στο πεζόδρομο, στα καταστήματα το πρωί αύριο στην πόλη της Κοζάνης και θα μιλήσει σε ένα καφέ στις 12 το μεσημέρι. Εντάσσεται στο πλαίσιο των περιοδιών. Αν γνωρίζουμε το καφέ, να το πούμε, όποιος θέλει να πάει εκεί πέρα να παρακολουθήσει την ομιλία του Πρωθυπουργού. Έχουμε το όνομα του καφέ. Να το πούμε, Κώστα. Ναι. Και θα μιλήσει λοιπόν σε αυτό το καφέ. Τώρα μου διαφεύγει το όνομα, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι στο κέντρο της πόλης. Εύκολα θα το βρει κανείς.
εντάσσεται στο πλαίσιο των περιοδιών που συνεχίζει ο Πρωθυπουργός σε μια προσπάθεια να μεταφέρει το μήνυμα της Νέας Δημοκρατίας εν ώψη και των ευρωεκλογών. Άλλωστε ήταν στη Βόρεια Ελλάδα και τις προηγούμενες ημέρες, είχε επισκεφτεί την Πέλα, την Ημαθία αλλά και την Πιερία. Τώρα έρχεται στη Δυτική Μακεδονία να επαναλάβει μια επίσκεψη που είχε και στο παρελθόν στα πλαίσια της απολιγνητοποίησης, είχε συμβεί πριν από μήνες. Τέρες, πώς βλέπεις τις περιοδίες του Πρωθυπουργού? Κάνει έναν πολύ μεγάλο αγώνα, πραγματικά είναι τερχαλατζής. Πάει από πάνω μέχρι κάτω, διασχίζει όλη την Ελλάδα, αλλά έχει όμως, κακά τα ψέματα, το μάτι του κυρίως στο βόρειο κομμάτι της χώρας, εκεί όπου έχει προκύψει τον τελευταίο 15ημερο ή 3 εβδομάδες το ζήτημα με την Βόρεια Μακεδονία και το πώς εκείνοι δεν χρησιμοποιούν το συνταγματικό τους όνομα και η πρόεδρος αλλά και ο μέλλον πρωθυπουργός κάνουν τα κόλπα τους. Με τις προειδοποίησεις που παίρνουν και από Ηνωμένες Πολιτείες και από ΝΑΤΟ και από Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό το θέμα βολεύει πιο πολύ τα δεξιά της δεξιάς κόμματα, οπότε λογικά είναι ο πρωθυπουργός να στρέφει την προσοχή του εκεί, βάζοντας κάποιες παραμέτρους. Η μία παράμετρος είναι ότι εμείς δεν συμφωνούσαμε σε πράγματα πολλά που ήταν μέσα στη συμφωνία, αλλά όμως κυρώθηκε και από τη στιγμή που κυρώθηκε εμείς δεν μπορούμε να την καταγγείλουμε πλέον, τελειωμένη αυτή η ιστορία. Θα φέρω τα 3 μνημόνια που προβλέπονται για ακύρωση αργότερα και αν και εφόσον συμμορφωθεί η πρόεδρος και ο πρωθυπουργός της γείτονος χώρας. Και επίσης νομίζω ότι εάν κάνει αυτή την προσπάθεια που την κάνει επιτυχώς για μένα τουλάχιστον και σε επίπεδο ρητορικής, έχει όλα τα περιθώρια, παρόλο που τον τρομάζει το θέμα της Μακεδονίας, αναφέρομαι γεωγραφικά, να πάρει και πάνω από 33%. Έχει κλειδώσει η δεύτερη θέση με τον ΣΥΡΙΖΑ Κασελάκη, έχει κλειδώσει και η τρίτη θέση βεβαίως με Πασόκ Ανδρουλάκη, αλλά δεν ξέρω αν έχετε καταλάβει όλοι ότι όπως και να έχουν τα πράγματα, θα έχουμε τρίποντο Άκη. Μητσοτάκης, Κασελάκης, Ανδρουλάκης. Πώς ακούγεται αυτό? Ναι. Μένουμε στην επίσκεψη του Κυριάκου Μητσοτάκη. Θα συνομιλήσουμε με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στην Περιφερειακή Ενότητα της Κοζάνης, τον κύριο Μιχάλη Παπαδόπουλο. Καλή εβδομάδα και ευχαριστώ θερμά που είστε μαζί μας, κύριε Παπαδόπουλε. Καλή εβδομάδα και σε εσάς. Να πω και εγώ με τη σειρά μου συγχαρητήρια στον ΠΑΟΚ για τη σημαντική του επιτυχία. Μια επιτυχία που ανταμείφθηκαν οι κόποι και οι προσπάθειες που έκανε. Ωραία. Επίσκεψη με Κυριάκο Μητσοτάκη. Τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα για να το δώσουμε λιγάκι έτσι σε λεπτομέρειες για να γνωρίζει ο κόσμος που μας παρακολουθεί και θέλει. Καταρχήν να καλησπερίσω τον παλιό φίλο, τον Τέρες Κουίκ, και χαίρομαι που είναι εδώ. Είναι στα πλαίσια των επισκέψεων για τις ευρωεκλογές. Είναι γνωστό ότι ο Πρωθυπουργός, όπως υπόθηκε και πριν, γυρίζει όλη την Ελλάδα. Επισκέφτεται νομούς, πόλεις, χωριά, φορείς. Σήμερα είχαμε 2 σημαντικές συναντήσεις το πρωί στο μετρό στην Αθήνα και στον ΟΑΣΤ για τα καινούργια ηλεκτρικά λεωφορεία, τα οποία είχαν προχωρήσει το προηγούμενο διάστημα. Αύριο θα είναι το πρωί, θα έρθει στην Κοζάνη. Θα κάνουμε μία στάση στη γέφυρα των Σερβίων για να του δοθούν αναλυτικά κάποια πράγματα όσον αφορά την βελτίωση και τις εργασίες οι οποίες γίνονται. Θα σας θυμίσω ότι τότε είχαμε παρέμβει άμεσα και σαν Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών, είχαμε ενισχύσει με 3 εκατομμύρια για να γίνει αυτή η μελέτη που προσδιορίζει πού είναι το πρόβλημα και προχωράνε οι εργασίες. Θα επισκεφτούμε τους 2 υγιέστατους συνεταιρισμούς μας, τον συνεταιρισμό Δήμητρα και ΑΣΕΠΟΠ και μετά τον Δήμαρχο Βελβεντού. Μετά θα κάνει μια ομιλία στην πλατεία των Σερβίων μπροστά στο Δημαρχείο και μια επίσκεψη στον Δήμαρχο των Σερβίων και θα έρθει στον πεζόδρομο της Κοζάνης, όπου όπως είπατε θα περιηγηθεί τα καταστήματα, θα κάνει μια συνάντηση με τους πολίτες και μια ομιλία στον πεζόδρομο μπροστά στο public. Αυτό είναι το καφέ Παλιά Βόλτα που λέγαμε. Παλιά Βόλτα. Αυτό είναι το σημείο. Και μετά θα συνεχίσει την επίσκεψή του στη Φλόρινα και στη Καστοριά. Αν μου επιτρέπετε όμως, θέλω να μείνω σε αυτό το οποίο είπε ο Τέρες προηγουμένως που αφορά τη Βόρεια Ελλάδα, την περιοχή μας όλη. Είναι αλήθεια, αν κάποιος θέλει να είναι αντικειμενικός αναλυτής, θα μπορεί να καταλάβει ότι με αυτά που συμβαίνουν σήμερα στα Σκόπια, τι γίνεται στην ουσία,
επαληθεύεται μια άποψη που είχε ακουστεί την περίοδο εκείνη της υπογραφής της συμφωνίας. Ποια ήταν η άποψη αυτή? Η άποψη αυτή ήταν ότι ναι μεν είναι μια συμφωνία με τις οποίες έχουμε πάρα πολλές διαφωνίες και κάποιοι θεωρούσαμε ότι είναι και κακή, αλλά από τη στιγμή που θα ψηφιστεί είμαστε υποχρεωμένοι να την τηρήσουμε. Και αυτό κάνει η Νέα Δημοκρατία. Ακούω διάφορες παράφωνες φωνές που λένε ότι τώρα το γυρνάει, το αλλάζει. Δεν γυρνάμε τίποτα και δεν αλλάζουμε τίποτα. Συνεχίζουμε αυτό το οποίο είχαμε πει και προεκλογικά. Ναι. Ότι είναι μια συμφωνία που διαφωνούμε μεν, αλλά από τη στιγμή που θα ψηφιστεί είμαστε υποχρεωμένοι, αν θέλουμε να είμαστε σοβαρά πολιτικοί, να την διατηρήσουμε. Ναι. Τώρα, έχω... Μου επιτρέπει. Ναι, Τέρες, παρακαλώ, Τέρες. Σε παρακαλώ να προσθέσω ότι δεν είναι μια απλά διακρατική συμφωνία. Είναι μια συμφωνία η οποία απασχολεί πολλούς και πάνω απ' όλα Ευρωπαϊκή Ένωση. Εξού και είναι σαφές αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός και το είχε πει και από τότε, ότι μπορεί να βάλει και βέτο για την ενταξιακή πορεία της γείτονας χώρας προς την πλευρά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι το ΝΑΤΟ. Και να θυμίσω και δύο παραμέτρους που ίσως τους ξεχνάμε στην κουβέντα μας. Πρώτον, το πώς όλη η Σαλέα πολέμησε την Συμφωνία των Πρεσπών ο ρωσικός παράγοντας, διότι δεν θέλει, και το λένε ακόμα, το Κουκουέ τι λέει, δεν θέλει να έχει καμία σχέση η επάνω πλευρά της Ελλάδας, η Βόρεια Μακεδονία, οι Σκοπιανοί να έχουν σχέση με το ΝΑΤΟ, δεν το θέλουν. Και το δεύτερο είναι η Τουρκία. Η Τουρκία έλυνε και έκανε ό,τι γούσταρε πάνω στην συγκεκριμένη χώρα. Και με τους Αλβανόφωνους της αλβανικής καταγωγής Σκοπιανούς, να σου το πω έτσι για να μην τσιτώνω την κατάσταση. Λοιπόν, και τώρα ο Τούρκος ξανά παραμονεύει. Ήμουνα στο Υπουργείο Εξωτερικών όταν με παρακαλούσε ο σημερινός πρόεδρος Βουλγαρίας, κλείσε τη συμφωνία, δεν αντέχουμε άλλο τους Τούρκους. Θεωρώ ότι είναι πολύ υπεύθυνη συμπεριφορά αυτή που ακολουθεί η σημερινή κυβέρνηση, όπως την ανέλησε ο φίλος μου ο Μιχάλης, είναι πολύ υπεύθυνη και από εκεί και πέρα βεβαίως είναι και ο διεθνής παράγοντας που πρέπει να ασκήσει πιέσεις προς αυτούς τους εθνικιστές. Για να πάμε τώρα στα των ευρωεκλογών. Να ξεκινήσω με τον κύριο Παπαδόπουλο και να ρωτήσω ποιο είναι το διακύβευμα για εσάς στις ευρωεκλογές, κύριε Παπαδόπουλο. Πού μπαίνει ο στόχος και αν θέλετε, δεν θα έπρεπε. Τώρα είδατε, μιλήσαμε για τη Βόρεια Μακεδονία. Δεν θα έπρεπε να μιλάμε περισσότερο για την Ευρώπη και λιγότερο για τα εσωτερικά ζητήματα. Και η άποψη που είπε και ο Πρωθυπουργός ότι πρέπει να ψηφιστεί εκ νέου για σταθερότητα στη χώρα, νομίζω ότι αυτό δεν συνάδει με τις ευρωεκλογές, σαν να έχουμε εθνικές εκλογές, ομίλησε δηλαδή. Για πείτε μας. Πρώτον, δεν έχουμε εθνικές εκλογές. Έχουμε ευρωεκλογές. Συμπεριφερόμαστε σαν να έχουμε εθνικές. Όποιοι νομίζουν ότι ψηφίζουν οι πολίτες με τη λογική των εθνικών εκλογών, κάνουν λάθος. Το έχουμε ζήσει κατ' επανάληψη στο παρελθόν. Το δεύτερο είναι ότι η αλήθεια είναι ότι όσο πιο ισχυρή Ελλάδα, κατά τη γνώμη μας, όσο πιο ισχυρή Νέα Δημοκρατία στο Ευρωκοινοβούλιο, τόσο πιο εύκολα αντιμετωπίζονται ή παρεμβαίνουμε στα θέματα που αφορούν τη χώρα μας. Αυτό είναι το διακύβευμα των ευρωεκλογών. Η Ελλάδα, ξέρετε, και η Νέα Δημοκρατία είναι ταυτισμένη με την παρουσία της χώρας και των πολιτών στην Ευρώπη. Είναι μια ιστορία που ο Εθνάρχης ο Κωνσταντίνος ο Καραμανλής με πολλή αγωνία, όταν τον είχα γνωρίσει ως φοιτητής σαν πρόεδρος της ΔΑΠ το 1984 τον Κωνσταντίνο Καραμανλή, αυτό και μιλήσαμε με μια άλλη παρέα φοιτητών μαζί του, αυτό που διαισθάνθηκα δεν ήταν όλα τα υπόλοιπα που ξέρουμε, ήταν η αγωνία του για να ενταχθεί η Ελλάδα στην Ευρώπη. Να έχει τα δικαιώματα που πρέπει και να έχει βέβαια και τις υποχρεώσεις που χρειάζεται. Άρα λοιπόν το διακύβευμα είναι μια ισχυρή Νέα Δημοκρατία, μια ισχυρή Ελλάδα μέσα σε μια ισχυρή Ευρώπη. Και λέω μέσα σε μια ισχυρή Ευρώπη, διότι όλοι μας κατά καιρούς γνωρίζουμε και ξέρουμε και έχουμε μιλήσει ότι η Ευρώπη ενίοτε δεν είναι τόσο ισχυρή όσο θα έπρεπε να είναι. Άρα το διακύβευμά μας και ο στόχος μας είναι αυτός. Το δεύτερο, που θέλουμε να βρεθούμε. Ήταν πάρα πολύ σωστό αυτό που είπε ο Πρωθυπουργός ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ότι μία λογική των εκλογών του 19, που η Νέα Δημοκρατία έχει πάρει ένα πολύ σοβαρό ποσοστό, γύρω στο 33%, και μετά από λίγες μέρες έγινε κυβέρνηση με 41%, δείχνει ακριβώς την πραγματικότητα.
που την ξέρουμε εμείς όλοι που ασχολούμαστε με την πολιτική χρόνια και οι παλαιότεροι ακόμα περισσότερο. Ποια είναι η πραγματικότητα? Ότι ο Έλληνας ψηφίζει διαφορετικά σε ευρωεκλογές και διαφορετικά σε εθνικές εκλογές. Νομίζει σε μερικές περιπτώσεις ότι δίνει ένα μήνυμα σε ευρωεκλογές. Κάποιοι άλλοι νομίζουν ότι δίνουν ένα χαστούκι που στην ουσία δεν έχει να κάνει τίποτα με όλα αυτά. Για να μην φτάσουμε λοιπόν πάλι σε αυτό το νομίζουν ή στο νομίζω, θέλουμε μια ισχυρή Νέα Δημοκρατία για μια ισχυρή Ελλάδα μες στην Ευρώπη. Και νομίζω ότι το ποσοστό που έχει πει ο Πρωθυπουργός, που είναι και σαν στόχος μας, είναι ακριβώς αυτό που πραγματικά πρέπει και μπορεί να γίνει με ευκολία στη χώρα μας. Αν και εγώ πιστεύω, όπως άκουσα και την ανάλυση του Τέρενς προηγουμένως, ότι με τα δεδομένα που υπάρχουν και με την περίεργη συμπεριφορά των πολιτών όσον αφορά τα υπόλοιπα κόμματα, και λέω περίεργη γιατί οι μετρήσεις ξέρουμε όλοι τι ρόλο παίζουν και ξέρουμε όλοι ότι καταγράφουν στιγμιαία κάτι, πιθανόν η Νέα Δημοκρατία να ξεπεράσει και το ποσοστό αυτό. Μάλιστα. Για να δώσω το λόγο στους συναδέλφους. Κώστα, να ξεκινήσω με σένα. Έχουμε όμως δρόμο, φαντάζομαι θα συμφωνείτε κύριε Παπαδόπουλε, για την Ευρώπη που θέλουμε και επιθυμούμε. Το λέω αυτό για παράδειγμα ότι ακόμη δεν έχουμε καταφέρει να κάνουμε τα ελληνικά σύνορα με την γείτονα χώρα, την Τουρκία εννοώ, ευρωπαϊκά σύνορα. Συχνά έχουμε προβλήματα με τη γείτονα και την ίδια στιγμή που εμείς ως χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουμε αυτά τα προβλήματα, την ίδια στιγμή η Γερμανία πουλάει υποβρύχια στην Τουρκία. Θέλω να πω, η σύμμαχος Γερμανία, το επίσης μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με συγχωρείτε. Το πρώτο που το έχουμε καταφέρει. Όταν σήμερα και στα χερσαία σύνορα και στα θαλάσσια σύνορα. Εντάξει, τώρα για τη Frontex δεν νομίζω. Δεν εννοεί αυτό ο Κώστας. Εκτός το ελληνικό. Δεν εννοεί αυτό. Ή το ελληνικό στρατό, περιφρουρούν και σε εισαγωγικά ευρωπαϊκό στρατό ή Frontex ή άλλα πολεμικά πλοία ευρωπαϊκών χωρών. Άρα αυτό είναι δεδομένο ότι έχουμε καταφέρει να ονομάζονται τα ελληνικά σύνορα ευρωπαϊκά. Και το λέμε κατά επανάληψη. Τώρα στα υπόλοιπα δεν θα μπω στη λογική αυτή, γιατί θα μπορεί να επεκταθούμε πάρα πολύ. Το τι πουλάει ο καθένας και που πουλάει είναι μια άλλη ιστορία. Ας την αφήσουμε για μια άλλη κουβέντα που θέλει πολλή ώρα. Τέρενς. Για τη Frontex έχω την άποψη και την προσωπική εμπειρία ότι είναι ρεσεψιονίστη. Όποτε βλέπουν κάποιους να έρχονται, καλώς ήρθατε, τους καταγράφουν και εκεί τελειώσαμε, με εξαίρεση τους Μαλτέζους και τους Λετωνούς. Είναι πραγματικά αυτοί οι οποίοι μπαίνανε και κάνανε δουλειά συνόρων Ευρώπης. Αυτό είναι γεγονός. Απλά είναι ρεσεψιονίστη, εγώ αυτό λέω. Από την άλλη πλευρά όμως, έχουμε μια αποφασιστικότητα σε ό,τι αφορά την συγκεκριμένη κυβέρνηση, η οποία σηκώνει και το τείχος στον Εύρο, το οποίο είναι πράγματι αποτρεπτικό. Από εκεί και πέρα γίνονται και προσπάθειες με τους Αιγύπτιους σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Κώστας όταν λέγει σύνορα ευρωπαϊκά δεν εννοεί τους μετανάστες. Εννοείται ότι έχουμε μια γείτονα που μας συνεχώς παραβιάζει τον ένα αεροχώρο, συνεχώς μας απειλεί, κατέχει τη μισή Κύπρο που είναι ευρωπαϊκή χώρα. Αυτό εννοεί ο Κώστας. Αυτό εννοεί ο Κώστας. Ναι, και ο Κώστας καλά. Μην το πάμε τώρα στο μεταναστευτικό. Δεν λέει αυτό ο άνθρωπος. Δεν είναι μόνο μεταναστευτικό. Ναι, παρόλο που ταραξίας του μεταναστευτικού στην περιοχή είναι κύριος ο Τούρκος, ο οποίος έχει πάρει τα δισεκατομμύρια. Άλλο αν εργαλοποιεί και το μεταναστευτικό, άλλο αν το εργαλοποιεί ο Τούρκος. Άλλον το εργαλοποιεί. Ακριβώς. Αλλά όμως το ερώτημα το οποίο θα θέσω στον φίλο μου τον Μιχάλη, τον κύριο Παπαδόπουλο, τον Υπουργό, μας λείπει, το εννοώ αυτό από το κυβερνητικό σχήμα, είναι ότι η Ευρώπη δυστυχώς δεν τα βλέπει τα πράγματα πιο συντεταγμένα σε σχέση με την εξωτερική και την αμυντική μας πολιτική. Δεν τα βλέπει. Η κάθε χώρα στηρίζει το δικό της το παραμύθι απέναντι στην Τουρκία. Έτσι. Και εμείς έχουμε μείνει μόνοι μας. Επ' της ουσίας να παλεύουμε με τους Κύπριους. Έχετε απόλυτο δίκιο και είναι κάτι το οποίο έχει καυτηριαστεί. Ακόμα αυτό ενισχύει ακόμη περισσότερο το επιχείρημα ότι θέλουμε μια ισχυρή, και θα το διευρύνω τώρα, μια ισχυρή κοινοβουλευτική ευρωπαϊκή ομάδα όλων των κομμάτων, γιατί και αυτό παίζει το ρόλο του, και είδαμε την τελευταία πενταετία ότι δυστυχώς πρόσωπα από όλα τα κόμματά μας στο Ευρωκοινοβούλιο διαφοροποιήθηκαν, άρα δυνατίζει αυτή η ευρωπαϊκή ομάδα κοινοβουλευτική της Ελλάδος, όχι των κομμάτων. Άρα θέλουμε μια ισχυρή ομάδα στο Ευρωκοινοβούλιο από όλα τα κόμματα και μια ισχυρή ακόμη περισσότερο Νέα Δημοκρατία. Γιατί ακριβώς αυτό που λέτε ισχύει στην πράξη και το έχουμε ζήσει όλοι. Ωραία.
ή το διαθερεύουν τα δεξιά της δεξιάς κόμματα στο Ευρωκοινοβούλιο και στην Ελλάδα. Δεν άκουσα, με συγχωρείτε, δεν άκουσα. Τέρες, επανέλαβε λίγο. Λέω, δεν σας απασχολεί Συγγνώμη, το ότι και στο δεν σας Ευρωπαϊκό άκουσα. Κοινοβούλιο. Λέει ο Τέρες ότι δεν σας απασχολεί το ότι έχουμε μία άνοδο της ακροδεξιάς στην Ευρώπη και των ευρωσκεπτικιστών, κάτι το οποίο συμβαίνει και στη χώρα μας. Αυτό δεν ρωτάς, Τέρες? Και με απασχολεί και με προβληματίζει. Και ακριβώς ακόμα περισσότερο ενισχύεται αυτό που είπαμε κι εσείς και εγώ προηγουμένως, ότι χρειαζόμαστε μια ακόμα πιο ισχυρή ευρωπαϊκή ομάδα δημοκρατικών πεπιθήσεων Και αλλαγών πολιτικών ίσως. χώρου. Και αλλαγών πολιτικών. Και αλλαγών πολιτικών. Και αλλαγών πολιτικών. Πρέπει να το πάρει και λίγο αλλιώς η Ευρώπη. για να μπορέσουμε να ισχυροποιήσουμε τη δική μας παρουσία. Γιατί είναι αλήθεια ότι τα τελευταία χρόνια, το είδαμε και στη γείτονα χώρα μας και το βλέπουμε γενικά στην Ευρώπη, την Ιταλία εννοώ γείτονα χώρα μας, η ακροδεξιά ανεβαίνει. Άρα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος, να δημιουργηθεί ένα τείχος για να σταματήσει αυτή η ιστορία. Και αυτό γιατί γίνεται? Ένας είναι γιατί ο τρόπος. κάποιοι πολιτικοί Κύριε δεν Παπαδόπουλο, μπορούν να ένας είναι ο πείσουν. τρόπος. Πολιτικές. Κάποιοι πολιτικοί, Ευρωπαϊκές πολιτικές. Αυτός είναι ο κάποιοι τρόπος. πολιτικοί και η ευρωπαϊκή πολιτική δεν μπορεί να πείσει τους Ευρωπαίους πολίτες. Ναι. Αυτό είναι. Αυτό που λέει ο Θόδωρος, τόσο καιρό το κανάλι το συγκεκριμένο, το Flash TV, φωνάζει. Πού είσαι Ευρώπη για τους αγρότες? Γιατί είναι άλλοι βόρειοι και άλλοι νότιοι? Δηλαδή, εμείς είμαστε παρακατιανοί. Τα ελλείμματα Πού και είσαι τα Ευρώπη πλεονάσματα. Για την ακρίβεια. Πού δηλαδή, γενικά, πραγματικά το πιστεύω ότι η Ευρώπη θέλει αναγέννηση από την αρχή. Χάρηκα που είπατε πριν τον Κωνσταντίνο Καραμανλή Εθνάρχη. Το χάρηκα ειλικρινά, το πιστεύω. Αλλά άλλη Ευρώπη ρομαντιζόντουσαν οι τότε πολιτικοί και άλλη Ευρώπη έχουμε καταντήσει τώρα. Χάρη της οικονομίας του χρόνου, επειδή βιάζεται και ο κύριος Παπαδόπουλος και εμείς δεν έχουμε χρόνο, θα το έθετε το ερώτημα ότι αν σήμερα ζούσε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, έτσι, ο Ζισκάρ ντ'Εστέν, ο Μιτεράν, θα χαιρόταν για αυτή την Ευρώπη που οραματίστηκαν και δούλεψαν? Όχι. Δεν θα χαιρόταν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Άρα, Θέλει πολλή δουλειά. Αυτό είναι το θέμα. Άρα εμείς έχουμε υποχρέωση να αλλάξουμε ρότα και να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο την Ευρώπη. Και αυτό εμείς πιστεύουμε ότι γίνεται ενισχύοντας τη Νέα Δημοκρατία. Ωραία. Να απελευθερώσουμε τον κύριο Παπαδόπουλο. Μια και Παρακαλώ. να εκμεταλλευτώ την εφηλοξενία σας και να πω εδώ στους συμπολίτες μας ότι αύριο στις 12 η ώρα θα είναι ο Πρωθυπουργός στον πεζόδρομο της Κοζάνης για να φέρει το χαιρετισμό και την ομιλία του. Ωραία. Και ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία σας. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Κύριε Κουίκ, χάρηκα που σας άκουσα. Και εμείς θα Σας σας είδα. ευχαριστήσουμε και να εισπράξουμε τη δέσμευσή σας ότι μετά την επίσκεψη του Πρωθυπουργού να κάνουμε και έναν απολογισμό που σίγουρα θα αναφερθεί και στα τοπικά ζητήματα, κύριε Παπαδόπουλο. Ο απολογισμός πάντα είναι χρήσιμος για να καθορίσει το αύριο. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάω σε διαφημίσεις και σε λίγο πάλι μαζί. Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό διάλειμμα. Μπαίνουμε στο δεύτερο μέρος της σημερινής μας συνάντησης. Θα μείνουμε στα των ευρωεκλογών, να δούμε και την κίνηση των υπόλοιπων κομμάτων. Είπαμε στο πρώτο μέρος ότι αύριο στην Δυτική Μακεδονία και συγκεκριμένα στην περιφερειακή ενότητα της Κοζάνης θα βρίσκεται ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Πάω στο Λάμπρο Παπαδί και στον Κώστα το Μαυρίδη. Καλησπέρα, Λάμπρο, καλή εβδομάδα. Με τον Κώστα τα είπαμε πριν. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα σε όλους. Έντονη κινητικότητα. Η Κεντρική Μακεδονία παρουσιάζει ενδιαφέρον και τους πολιτικούς αρχηγούς. Έχουμε σήμερα την επίσκεψη του Κυριάκου Μητσοτάκη, του Πρωθυπουργού, ο οποίος συναντήθηκε και στο Δήμο Αμπελοκήπων με τον πρόεδρο της ΚΕΔΕ, τον κύριο Λάζαρο Κυρίζογλου, δήμαρχο Αμπελοκήπων Μενεμένης. Κινητικότητα για τον Στέφανο Κασελάκη, ο οποίος επισκέφθηκε τον Εύωσμο, τη Δυτική Θεσσαλονίκη και μάλιστα πέρασε και από τα περίπτερα των υπολείπων κομμάτων και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Η Νέα Αριστερά συνεχίζει αυτή τη κινητοποίηση τη, ειδικότερα σε Αγενιτσά, με διάφορα στελέχη και υποψήφιους ευρωβουλευτές. Και φυσικά στην Κοζάνη τις επόμενες ημέρες που θα επισκεφθεί ο Πρωθυπουργός, όπως είπατε και εσείς. Κώστα. Ναι, έχει ενδιαφέρον αυτή η επίσκεψη που είπε και υπογράμμισε ο Λάμπρος του Στέφανου Κασελάκη στα περίπτερα των άλλων κομμάτων. Είδε το περίπτερο της Νέας Δημοκρατίας αλλά και του ΠΑΣΟΚ. Πολλοί έσπευσαν να εξηγήσουν ότι ενδεχομένως είναι μια συζήτηση η οποία θα γίνει αμέσως μετά την βραδιά των ευρωεκλογών. Ίσως να προσπαθεί ο κύριος Κασελάκης να προδικάσει πράγματα ή να πάρει θέση
στην συζήτηση της επόμενης ημέρας. Σε κάθε περίπτωση εντείνεται ο προεκλογικός αγώνας προκειμένου να κερδιθεί έστω και μία ψήφος επιπλέον. Η Βόρεια Ελλάδα αποτελεί ένα πεδίο προνομιακό κυρίως για τα κόμματα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας και εκεί στοχεύει και ο Πρωθυπουργός με την επίσκεψή του και στην περιοχή της Δυτικής Μακεδονίας αλλά και νωρίτερα στην Κεντρική Μακεδονία. Απ' την άλλη, ο Στέφανος Κασσελάκης δείχνει να εδραιώνεται στη δεύτερη θέση, με το Πασόκ να υπολείπεται και να δείχνει μια στασιμότητα. Αυτή τη στασιμότητα έχει απέναντί του ο Νίκος Ανδρουλάκης προκειμένου να την ξεπεράσει για να έχει περαιτέρω αύξηση το Πασόκ Κίνημα Αλλαγής. Άρα, αν κάνουμε μια σύνοψη, το στοίχημα της Νέας Δημοκρατίας, που φαίνεται ότι θα είναι καθαρά πρώτο κόμμα και θα έχει και διαφορά, είναι αν θα πετύχει το ψυχολογικό όριο του 33% που είχε το 2019, κάτι που λέγαμε πριν και με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Παπαδόπουλο. Το στοίχημα του Στέφανου Κασσελάκη είναι να είναι αξιωματική αντιπολίτευση και αν μπορεί να έχει και το ποσοστό των εθνικών εκλογών του 23, συγγνώμη. Έτσι δεν φαίνεται το πράγμα. Το 17% είναι ένα ποσοστό το οποίο θα ήθελε ο κύριος Κασσελάκης αυτός είναι ο να εδραιώσει και την δική του προεδρία, αλλά και να είναι ρυθμιστής τις επόμενες μέρες στα κόμματα της αριστεράς. Ο Νίκος Ανδρουλάκης επίσης επιδίωξε ως αρχικό στόχο να είναι δεύτερο κόμμα. Τώρα σίγουρα θα ανεβάσει τις δυνάμεις του σε σχέση με τις ευρωεκλογές του 19 από ό,τι φαίνεται στις δημοσκοπήσεις, αλλά βέβαια η μεγάλη συζήτηση είναι πού θα κάτσει ο πύχης στην ελληνική λύση και ιδιαίτερα εδώ στη Βόρεια Ελλάδα. Έτσι, εκεί φαίνεται ότι πλέον δίνεται και η έμφαση από πλευράς της Νέας Δημοκρατίας. Έτσι νομίζω εγώ, Κώστα. Ακριβώς. Με την ελληνική λύση να περνά το ψυχολογικό όριο του 10% στη Βόρεια χώρα, στη Βόρεια Ελλάδα. Σε πανελλαδικό επίπεδο αγγίζει το 9%. Κάποιες δημοσκοπήσεις το φέρνουν μέχρι και το 9%. Αυτός είναι ο στόχος του Κυριάκου Βελόπουλου, να αγγίξει το διψήφιο νούμερο. Τώρα πόσο θα το καταφέρει, μένει και το τι θα κάνουν και τα υπόλοιπα κόμματα. Έχουμε και τη Φωνή Λογικής, έχουμε και τη Νίκη, που κινούνται σε αυτήν τη σφαίρα της δεξιάς πλευράς της Νέας Δημοκρατίας και ενδεχομένως μοιράζονται ψήφους. Θα έχει ενδιαφέρον αύριο που θα έχουμε μαζί μας τον Κυριάκο τον Βελόπουλο να δούμε τι θα μας πει για όλα αυτά. Λοιπόν, για να δούμε λιγάκι το ρεπορτάζ για τις ευρωεκλογές. Τα συγχαρητήρια του Υπουργού έχουν διπλή αξία, καθώς προέρχονται από γνωστό οπαδό της ΑΕΚ. Και βέβαια για τους λίγους ή περισσότερους δυσαρεστημένους Θεσσαλονικής από το χθεσινό αποτέλεσμα, υπάρχει μια ευκαιρία ακόμα στον τελικό του κυπέλου να φέρετε και το κύπελο στο Λευκό Πύργο. Ανοίγω μια παρένθεση. Αισθάνομαι προσωπικά δικαιωμένος για το γεγονός ότι οι δύσκολες αποφάσεις τις οποίες πήραμε και αφορούσαν τον τρόπο διεξαγωγής του πρωταθλήματος, φαίνεται τελικά να δικαιώθηκαν από τις εξελίξεις. Θυμάστε, αναγκαστήκαμε να κλείσουμε τα γήπεδα για 2 μήνες, ως ότου τοποθετηθούν κάμερες, δρομολογηθεί η λύση του ηλεκτρονικού εισιτηρίου, αυτοματοποιηθούν οι ποινές για κάθε είδους παράβαση. Και παρά το γεγονός ότι είχαμε ένα εξαιρετικά ανταγωνιστικό πρωτάθλημα, το οποίο κρίθηκε στην κυριολεξία την τελευταία αγωνιστική, και αυτό προφανώς πάντα μπορεί να αυξάνει τα πάθη, η συνολική εικόνα των γηπέδων από τότε που ξεκίνησε και πάλι το πρωτάθλημα με φιλάθλους αλλά και στα play-off είναι μια εικόνα που προσομοιάζει περισσότερο με ευρωπαϊκά γήπεδα. Πιστεύω ότι και στο ποδόσφαιρο σταδιακά γινόμαστε Ευρώπη. Ας το κρατήσουμε αυτό ως ένα σημαντικό βήμα στη σωστή κατεύθυνση. Εσείς θα κρατήσετε γερά, σε πάλξεις εσείς. Λάτε. Πάμε καλά, πάμε πολύ καλά. Ευχαριστώ, εγώ ευχαριστώ, εντάξει. Θα τα αλλάξουμε, είναι άδικο αυτό. Είναι απάνθρωπο, είναι σκληρή, πολύ σκληρή. 18 χρόνια πολύ ομιλία. σκληρή, ρε παιδί. 18 χρόνια, 2 ώρα, 2,5 δις ψηφιακά έργα, σπατάλη, τράπεζες, υπερκέρδη, ρεύμα υπερκέρδη, αλλά οι σχολικές καθαρίστριες φταίνε. Νομίζω ότι θα καταλήξουμε Και οι καθαρίστριες στα νοσοκομεία φταίνε.
μόλις ήρθε το πόρισμα της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας στη Βουλή των Ελλήνων, που περιέγραφε τα στοιχεία για παράβαση καθήκοντος και απιστία του Υπουργού κ. Καραμανλή για τη Σύμβαση 717 που αφορούσε την τηλεδιοίκηση, καταθέσαμε πρόταση για προανακριτική επιτροπή, την οποία βέβαια καταψήφισε η Νέα Δημοκρατία. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε το ίδιο μόλις προκύψουν νέα στοιχεία και ιδίως από τη δικογραφία της Λάρισσας. Δεν υπάρχει περίπτωση να αφήσουμε αυτή την τραγωδία χωρίς να πέσει άπλετο φως, χωρίς να πληρώσουν οι υπεύθυνοι. Έχουμε τεράστιο ηθικό και πολιτικό χρέος, το σύνολο του πολιτικού συστήματος, για τις ψυχές που χάθηκαν άδικα, αλλά και για τα όσα περνούν τους τελευταίους μήνες οι οικογένειές τους. Έχουμε χρέος για να δώσουμε αγώνα μέχρι τέλους, για διαφάνεια, για δικαιοσύνη στην τραγωδία των τεμπών. Αγαπητές φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, από αυτή τη μεγάλη συγκέντρωση εδώ στον Πειραιά στέλνουμε μήνυμα σε όλη την Αττική. Στις εκλογές της 9ης Ιουνίου, σε μόλις 3 εβδομάδες από σήμερα, μπορεί να γίνει ένα ακόμα μεγαλύτερο βήμα από τις προηγούμενες εκλογικές μάχες και το ΚΚΕ να βρεθεί ακόμα πιο ψηλά. Και ειδικά εδώ στον Πειραιά, όπου το ΚΚΕ ήταν τρίτο κόμμα στις βουλευτικές εκλογές, όπως και σε ολόκληρη την Αττική, και με ανεβασμένα διψήφια ποσοστά στους Δήμους και την περιφέρεια. Τώρα μπορούμε να πάμε ακόμα πιο ψηλά. Είναι καθοριστική η ψήφος των εργατογειτονιών του Πειραιά για να βγάλει η κρίσιμη κάλπη των ευρωεκλογών αυτό που πραγματικά φοβάται η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Να φύγουμε από τις ευρωεκλογές, να δούμε τα υπόλοιπα θέματα της ειδησιογραφίας. Αύριο έχουμε την απεργία, την 24ωρη της ΑΔΔ. Ο Κώστας Μαυρίδης θα μας δώσει το ρεπορτάζ. Κώστα. Ναι, 24ωρη απεργία με συγκέντρωση μπροστά στο Υπουργείο Οικονομικών. Κόστος ζωής, ακρίβεια είναι τα ζητήματα που οδηγούν για μία ακόμα φορά τους δημοσίους υπαλλήλους στον δρόμο. Την περασμένη Παρασκευή συντάχθηκε με την απόφαση της Διοικούσας Επιτροπής της ΑΔΔ και η ΟΛΜΕ. Έτσι, αύριο συμμετέχουν και οι εκπαιδευτικοί. Κυρίως διαμαρτύρονται, πέρα από τα θέματα που βάζει η ΑΔΔ, οι εκπαιδευτικοί έχουν επιπλέον το θέμα της ατομικής αξιολόγησης. Να μείνουμε στην αυριανή απεργία, να συνομιλήσουμε με τον πρόεδρο του Νομαρχιακού Τμήματος της ΑΔΔ στην Περιφερειακή Ενότητα της Κοζάνης, τον κύριο Δημήτρη Ντέντη. Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Καλή εβδομάδα. Καλησπέρα, κύριε Καρυπίδη. Καλησπέρα στους τηλεθεατές του ΦΛΑΣ. Είστε ΠΑΟΚ, μήπως να σας πούμε και συγχαρητήρια? Όχι, εντάξει, Ηρακλής είμαι, αλλά χάρηκα που το πήρε ο ΠΑΟΚ, δεν πειράζει. Ομάδα της Βόρεια Ελλάδας είναι και καλό ήταν αυτό. Εσύ, Λάμπρο, να μην το παίρνει πάντα η Αθήνα. Ναι. Εσύ, Λάμπρο, αρίσεσαι? Εγώ θα πανηγυρίσω την ερχόμενη εβδομάδα. Αυτό δεν το θέλω. Αυτό τώρα μας τα χαλάς. Αυτό τώρα μας τα χαλάς. Μέχρι τώρα ήμασταν καλά. Λοιπόν, για να πάμε ο καλύτερος με πράσινο χώμα. Για να πάμε στην αυριανή απεργία, κύριε Ντέντη. Αύριο έχουμε η ΑΔΔ στο τελευταίο Γενικό Συμβούλιο στις αρχές Απριλίου. Προκήρυξε την 24ωρη απεργία για τις 21 του Μάη, που κύριο μέλημά μας είναι οι αυξήσεις στο δημόσιο τομέα. Πρέπει να πούμε ότι από οι αύξησεις που έδωσε η κυβέρνηση από 37 μέχρι 41 ευρώ στους δημοσίους υπαλλήλους από τη χρονιά, είχε ως αποτέλεσμα αυτές να εξανεμιστούν και να μην μπορούμε να πάρουμε αυτά που έχει ο πληθωρισμός. Εμείς ζητάμε 10% οριζόντιες αυξήσεις σε όλους τους μισθούς. Ζητάμε να μας δώσουν το πάγωμα της διετίας του 2016-2017, να γίνουν προσλήψεις στην υγεία, στην παιδεία, στην κοινωνική ασφάλιση και στην πρόνοια, και όπου αλλού όπου χρειάζεται ο δημόσιος τομέας, γιατί αυτό το νιώθουν οι πολίτες όταν έρχονται στις δημόσιες υπηρεσίες, δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν. Και από εκεί και άλλα ζητάμε ότι το επόμενο Γενικό Συμβούλιο που θα γίνει στην Αλεξανδρούπολη στις αρχές Ιουνίου να αποφασίσουν τις περαιτέρω πορείες μας. Ελλείψεις σε προσωπικό και κενά υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα
Και είναι και αποτέλεσμα έτσι, των μνημονιακών πολιτικών και δεσμεύσεων που είχαμε, που δεν μπορούσαμε να κάνουμε και προσλήψεις. Παρόλο το ότι έχει κυλήσει αρκετό νερό μετά το 19, δυστυχώς ακόμη και σήμερα έχουμε κενά. Η κατάσταση που έχουμε στην περιφερειακή ενότητα της Κοζάνης, που είστε πρόεδρος, αν γνωρίζετε και σε επίπεδο περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, που ενδιαφέρει περισσότερο τους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν, είναι κοντά στο μέσο όρο των κενών ή είμαστε χειρότερα από ό,τι στην υπόλοιπη Ελλάδα? Είμαστε λίγο χειρότερα κοντά στο μέσο όρο σε όλη την Ελλάδα. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν έχουν οι προκηρύξεις που έχουν πει ότι στον χώρο της υγείας που είμαι, ότι ένας θα φεύγει, ένας θα έρχεται, ακόμα από την προκήρυξη του 2019 δεν έχουν έρθει εργαζόμενοι. Τώρα έχουν βγει τα οριστικά αποτελέσματα και αυτοί ανακυκλώνονται, γιατί αυτή τη στιγμή είναι επικουρικοί και φεύγουν, δηλαδή στο νοσοκομείο της Κοζάνης αυτή τη στιγμή θα έρθουν 16 και θα φεύγουν 14. Οπότε καταλαβαίνετε, ανακυκλώνεται ο κόσμος. Όπου ο άλλος για να έρθει, για να μπορέσει να λειτουργήσει ένα νοσοκομείο που δεν ήταν πριν, χρειάζεται 1 με 2 μήνες. Εμείς ζητούσαμε και αυτό που είχαμε και την απεργία που είχαμε στην Ποηδίνη στις 16 του Μάη και είχαμε τη συνάντηση με τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Γεωργιάδη. Το ζητήσαμε ότι πρέπει να γίνουν αορίστου όλες αυτές οι συμβάσεις, να μην αλλάζουν δηλαδή οι εργαζόμενοι που υπάρχουν, που είναι στην Κοζάνη, γιατί ο άλλος θα φύγει από την Κοζάνη, θα πάει στο Παπαγεωργείο, θα πάει και μετά στη Θεσσαλονίκη ή κάποιος από εκεί θα έρθει στην Κοζάνη. Οπότε καταλαβαίνετε, αυτό θα δημιουργήσει πολλά προβλήματα και κενά στα νοσοκομεία, γιατί θα πάρουν και τα ρεπό τους και τις άδειες και θα δημιουργηθεί ένα μεγάλο πρόβλημα. Ναι, πέρα από τις αριθμίες είναι και το Υπάρχουν ζήτημα. και σε όλες τις άλλες υπηρεσίες και στο ΙΚΑ που μπορεί να υπάρχει και στις νομαρχίες και στις περιφέρειες. Υπάρχουν μεγάλα κενά. Βλέπετε ότι πάτε και σε ένα γραφείο είναι μόνο ένας υπάλληλος. Αυτός δεν μπορεί να εξυπηρετήσει και όταν έχει αυτός ο υπάλληλος 4 και 5 αρμοδιότητες μαζί. Αυτά τα κενά μπορεί να τα σηκώσει ο προϋπολογισμός και να κάνουμε τις προσλήψεις, ή ξοδεύουμε και περισσότερο από τον κρατικό προϋπολογισμό για να βάζουμε μέσα εποχικούς υπαλλήλους ή μέσω εργολάβων εργαζόμενους κτλ? Κοιτάξτε να δείτε, όλο το σύστημα είναι να τα παίρνουν εργολάβοι. Αυτό φάνηκε και από τα νοσοκομεία. Όταν οι υποστηρικτικές ειδικότητες, δηλαδή η καθαριότητα, η σύντηση και η φύλαξη, δόθηκαν στους εργολάβους στα περισσότερα νοσοκομεία, αλλά ήταν πριν με συμβάσεις που έχουν ανανεωθεί λόγω COVID και όλα αυτά. Έπρεπε αυτοί οι συνάδελφοι να μην υπάρχουν συμβάσεις, να γίνουν μόνιμοι. Για να πούμε και τις συμβάσεις που τους είχαν κάθε χρόνο με μία σύμβαση δεν γινόταν. 2 χρόνια σύμβαση και μετά ανανεώνονταν κάθε χρόνο. Οπότε καταλαβαίνει, αυτό δημιούργησε και σε αυτούς το πρόβλημα. Οι άνθρωποι δουλεύαν 8 χρόνια και τώρα βρίσκονται εκτός. Οπότε καταλαβαίνετε τι συνεπάγεται αυτό και οι εργολάβοι αμείβονται περισσότερο. Και χάνουμε μια πολύτιμη τεχνογνωσία που συγκεντρώνεται και πείρα και εμπειρία που την έχουμε ανάγκη. Έτσι, γιατί εκεί επενδύει στο ανθρώπινο κεφάλαιο. Λοιπόν, για να δώσω το λόγο στους συναδέλφους. Έλα, Κώστα. Ναι, το ζητούμενο είναι πόσο εύκολα βγαίνει κανείς στον δρόμο και αν τελικά όταν βγαίνει στον δρόμο έχει το κέρδος στην απεργιακή κινητοποίηση. Θέλω να πω, φτάνει μια 24ωρη απεργία για να πιέσει την κυβέρνηση να ικανοποιήσει μέρος ετοιμάτων από αυτά που έχουν οι δημοσίοι υπάλληλοι, κύριε Τέτη? Κύριε Μαυρίδη, κοιτάξτε να δείτε. Πρέπει να λέμε αλήθειες. Ο κόσμος δεν μπορεί να απεργήσει. Το καταλαβαίνουμε. Θέλει, αλλά σκέφτεται και τον μεροκάμα του. Όταν ο οικογενειακός προγραμματισμός δεν φτάνει να βγάλει στο 20ήμερο, καταλαβαίνετε ότι μια απεργία κοστίζει από 80 μέχρι 100 ευρώ όταν θα απεργήσεις, θα είσαι μείον τον επόμενο μήνα. Οπότε καταλαβαίνετε, ο κόσμος για αυτό το πράγμα δεν απεργεί. Βέβαια, πρέπει να το καταλάβουν όμως και όλοι οι συνάδελφοι ότι όλα για αυτά που έχουμε εμείς έχουμε κερδίσει και έχουμε αυτή τη στιγμή χαιρόμαστε, κάποιοι πριν από εμάς παλέψανε για μας. Πρέπει να το καταλάβουν ότι εμείς, για να κερδίσουμε εμείς και να αφήσουμε στις επόμενες γενιές, πρέπει να το κάνουμε με αγώνες. Ο μόνος αγώνας που έχουμε εμείς στα χέρια είναι η απεργία. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουν, να το νιώσουν και να το βιώσουν για να παλέψουμε, για να κερδίσουμε αυτά που ζητάμε εμείς. Αξιοπρεπείς μισθούς για να μπορούσαμε να ζήσουμε εμείς και οι οικογένειές μας. Από ό,τι φαίνεται, μόνο η απεργία είναι. Γιατί όταν πάνε στην κάλπη, έτσι όπως είναι τα ποιοτικά χαρακτηριστικά των exit polls την ημέρα που ψηφίζουμε, δείχνουν ότι εκεί στην κάλπη οι δημόσιοι υπάλληλοι ψηφίζουν την κυβέρνηση που τώρα σήμερα τις ασκούν κριτική έντονη γιατί δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Αυτό τώρα δεν ξέρω πώς εξηγείται, κύριε Ντέτη, το έχετε εξηγήσει? Όχι, κανένας δεν μπορεί να το εξηγήσει. Ο καθένας είναι ελεύθερος να ψηφίσει ό,τι θέλει στην κάλπη. Αυτό είναι ανευθύνωτο δικαίωμα δημοκρατικό. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς ζητάμε να συμμετέχουν στην απεργία, να διαδηλώσουν. Δηλαδή η ψήφος μας δεν αλλάζει τις πολιτικές, η απεργία της αλλάζει. Πάντα αλλάζει. Και η ψήφος και η απεργία της αλλάζει. Και η απεργία της διαμορφώνει
Και αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουν και να το δουν. Αυτό θα το δούμε στις 9 Ιουνίου, στις εκλογές θα το δούμε. Τώρα όμως προέχει η απεργία, η απεργία στις 21 Μαΐου. Αύριο πρέπει να πούμε ότι έχουμε και συγκέντρωση διαμαρτυρίας σαν Σύλλογος Εργαζομένων του Νοσοκομείου Κοζάνης για το νοσοκομείο της Κοζάνης, όλα αυτά που γίνονται για τη ΜΕΘ και για τις άλλες κλινικές. 10 η ώρα θα συγκεντρωθούμε όλοι μαζί και το νομαρχιακό τμήμα πάνω στο νοσοκομείο, στον προάβλιο χώρο του νοσοκομείου της Κοζάνης και όπου από εκεί με πορεία θα κατεβούμε στην κεντρική πλατεία της Κοζάνης, όπου θα γίνει η κεντρική συγκέντρωση του νομαρχιακού τμήματος. Μισό λεπτό, κύριε Τέντη. Κεντρική πλατεία, άκουσα συγκέντρωση. Ναι, 12 η ώρα. 12 η ώρα, την ίδια ώρα μερικά Εμείς έχουμε ζητήσει, θα είμαστε ο Πρωθυπουργός θα είναι πιο εκεί. Δεν μας πειράζει. Όχι, λέω μήπως προσπαθήσετε να έρθετε σε επαφή. Όχι, ο κύριος Μητσοτάκης κάνει μια προεκλογική συγκέντρωση για το κόμμα του, για τη Νέα Δημοκρατία. Είναι καλός να έρθει να την κάνει. Εμείς θα κάνουμε ειρηνικά την απεργία μας και τη διαδήλωσή μας. Ναι. Έλα, Λάμπρο. Ναι, επειδή βρισκόμαστε στην κορύφωση της προεκλογικής περίοδου, εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Τέντη, έχετε κάποια επαφή με το Υπουργείο, με τους ευθύνοντες του Υπουργείου, πήρατε έστω κάποια προεκλογική υπόσχεση ότι θα το δούμε, ας περάσουν εκλογές και μετά έγινε κάποια επαφή της πολιτείας με εσάς? Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς προχθές, σαν Ποηδίν που είχαμε την απεργία και την πορεία στην Αθήνα και παρευρισκόμουν εγώ, έγινε η συνάντηση με τα μέλη της Εκτελεστικής Επιτροπής της Ποηδίν με τον κύριο Γεωργιάδη. Ο κύριος Γεωργιάδης τα είπε αυτά που έχει να πει. Δεν έδωσε σαφείς απαντήσεις σε όλα τα ζητήματα που τέθηκαν. Και εμείς, το κύριο μέλημά μας ήταν όλοι οι συμβασιούχοι που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο Υπουργείο Υγείας να πάνε να γίνουν αορίστου χρόνου για να μπορούν, αυτή είναι η τεχνογνωσία που είπε ο κύριος Καρυπίδης, να παραμείνει και να μην αναλάζονται στα νοσοκομεία. Όχι μόνο κάποιοι δεν ανανεώνονται. Φεύγουν και του στέλνει και στην εστία ο κ. Γεωργιάδης. Πάτε να δουλέψετε στον τουρισμό. Κοιτάξτε να δείτε, πέρα από εκεί, εμείς είμαστε αντίθετοι και με τα απογευματινά χειρουργία που θέλει να βάλει και με τους ιδιώτες γιατρούς που θέλει να φέρει μέσα στα νοσοκομεία. Καταλαβαίνετε ότι είμαστε οι πρώτοι-τελευταίοι στην 27 της Ευρωζώνη και τελευταίοι στην κλειστή την Ευρωζώνη. Οπότε καταλαβαίνετε στο θέμα της υγείας. Καταλαβαίνετε ότι εμείς αυτό που θέλει να κάνει ο κ. Γεωργιάδης να μας φτάσει πριν από το 1984 όταν εφαρμόστηκε το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Που αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει Εθνικό Σύστημα Υγείας. Να είστε καλά, κύριε Τέντη, να ευχηθούμε καλούς αγώνες και να έχει επιτυχία η αυριανή σας απεργία. Πάω σε διαφημίσεις και σε λίγο πάλι μαζί. Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό διάλειμμα. Μπαίνουμε στο τρίτο και τελευταίο μέρος της σημερινής μας συνάντησης. Να δούμε τι γίνεται με την ακρίβεια. Ως γνωστό, ο Πρωθυπουργός έστειλε μια επιστολή στην Ευρωπαϊκή Ένωση που ζητάει να διευθετηθεί το θέμα και μέσω της Ευρώπης. Πάω στον Κώστα Μαυρίδη να μας δώσει το νεότερα για το θέμα αυτό. Κώστα. Ναι, είναι μια επιστολή που στάλθηκε με αποδέκτη την Φόντερ Λάιεν. Βέβαια, αυτό όλο για να μπει σε ενέργεια στο βαθμό που μπορεί να συμβεί και να παρέμβει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, θα γίνει μετά τις ευρωεκλογές, καθώς και το Ευρωκοινοβούλιο αλλά και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κινείται στο ρυθμό των ευρωεκλογών. Άλλωστε, η κυρία Φόντερ Λάιεν είναι και η ίδια υποψήφια για την επόμενη περίοδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που ζητά ο Πρωθυπουργός, να πούμε ότι ζητά μεταξύ των άλλων να εμπλουτιστεί το ενωσιακό δίκαιο σε σχέση με την προστασία του ανταγωνισμού, να υπάρξει απαλληφή γλωσσικών περιορισμών και να υπάρξει επίσης αποτροπή των εταιριών με τα τεχνάσματα που πραγματοποιούν στα προϊόντα τους, είτε αφαιρώντας κάποιο συστατικό είτε προσθέτοντας κάποιο συστατικό, προκειμένου να το διαθέσουν ανάλογα με την νοοτροπία και την παράδοση και τον πολιτισμό της κάθε χώρας στην αγορά της χώρας αυτής, με διαφορετική τιμή από ό,τι στην Ένωση. Δηλαδή, στην απόλυτη ακρίβεια τα προϊόντα διαφέρουν κατά ελάχιστο, χωρίς ουσιαστική διαφορά, αλλά πουλούνται πολύ διαφορετικά στις τιμές. Δεν ξέρω κατά πόσον, αυτό τουλάχιστον λέει η αντιπολίτευση, τα κόμματα της αντιπολίτευσης, κατά πόσον μπορεί να παρέμβει στην ελεύθερη αγορά
η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αλλά σε κάθε περίπτωση η αντιπολίτευση κάνει λόγο για παραδοχή ήττας από την πλευρά της κυβέρνησης στο να ελέγξει την ακρίβεια στην χώρια αγορά. Και δεν είναι μόνο αυτό. Έχουμε και ευρωπαϊκές οδηγίες, οι οποίες δεν ενσωματώθηκαν στο εθνικό μας δίκαιο, στα ζητήματα της ακρίβειας και του ανταγωνισμού. Τα λέγαμε και προχθές εδώ με τον Ευρωβουλευτή τον κύριο Κούλογλου, που αυτό νομίζω ουσιαστικά είναι και μία αμφισβήτηση της πρωτοβουλίας του ίδιου του Πρωθυπουργού. Και αν θέλετε, και επιπλέον οι καταναλωτικές ενώσεις, οι ενώσεις καταναλωτών, συχνά κάνουν λόγο για λειτουργία καρτέλ μεταξύ των εταιριών. Για την επιστολή του Πρωθυπουργού για την ακρίβεια, αλλά και για αυτό που συζητιέται έντονα, το αν έχουν επιβληθεί πρόστιμα και έχουν εισπραχθεί αυτά τα πρόστιμα, θα συνομιλήσουμε με τον κύριο Λεχουρίτη, γνωστό σε όλους μας, ο πρόεδρος του Ινστιτούτου Καταναλωτών. Καλή εβδομάδα, κύριε Πρόεδρε. Καλή εβδομάδα, κύριε Καρυπίδη, κύριε Μαυρίδη. Γενικά καλή εβδομάδα στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά δυστυχώς η κεντρική και νότια Ελλάδα δεν λειτουργεί όπως θα έπρεπε να λειτουργεί. Πέραν από την επιστολή που έστειλε ο κύριος Πρωθυπουργός στην αρμόδια Επιτροπή, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την κυρία Φόντερ Λάιεν, η σημασία είναι μία. Η κυβέρνηση πετάει το μπαλάκι στην εξέδρα χωρίς να θέλει, γιατί δεν υπάρχει δεν θέλει να επιλύσει το πρόβλημα που την ταλανίζει εδώ και 4 χρόνια και λύση δεν μπορεί να βρει. Παρόλα τα καλάθια του νοικοκυριού, παρόλο το market pass, παρόλα τα νομοθετήματα περί καθαρών τιμών, περί όλων αυτών που θα εφαρμοζόντουσαν, αποδεικνύεται ότι η ακρίβεια καλά κρατεί. Αλλά πέραν από αυτό, κύριε Καρυπίδη, να μιλήσουμε ουσιαστικά όχι μόνο για τις πολυεθνικές εταιρείες που ακριβένουν τα προϊόντα και τα φέρνουν στην Ελλάδα, αλλά να μιλήσουμε και για τις ελληνικές εταιρείες που τα αγοράζουν πάφτινα από τον παραγωγό και τα πουλάνε ακριβά στον καταναλωτή. Για αυτούς θα στείλει επιστολή ο κύριος Πρωθυπουργός και σε ποιον? Τον εαυτό του? Ένα το κρατούμε. Δεύτερο κρατούμε. Σήμερα συζητήθηκε στην αρμόδια επιτροπή της Βουλής της Παραγωγής και Εμπορίου σχέδιο νόμου του Υπουργείου Ανάπτυξης, όπως διατάξεις για την ενίσχυση της προστασίας του καταναλωτή, της ανάπτυξης και της εύρυθμης λειτουργίας της αγοράς, ρυθμίσεις για την ενίσχυση των επιχειρήσεων που πλήττονται από καταστροφές και άλλες διατάξεις. Και παράλληλα, αυτό το περιβόητο νομοσχέδιο, τι άλλο κάνει, κύριε Καρυπίδη? Καταργεί τις διατάξεις της παραγράφου 2 του άρθρου 21 του νόμου 4177 του 2013 περί επιβολής προστίμων στις περιπτώσεις ανακριβών ή παραπλανητικών ανακοινώσεων, μείωσης τιμής, εκτόσεων και προσφορών. Δηλαδή, από τη μία μας λέει ότι στέλνει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός για αυτά τα οποία συμβαίνουν για εμάς χωρίς εμάς, και από την άλλη, εδώ στην Ελλάδα, η ίδια η κυβέρνηση καταργεί διατάξεις που βάζαν κατά κάποιο τρόπο έναν περιορισμό. Προσέξτε, τώρα τι θα συμβεί. Θα γίνει το έλα να δεις. Αφού υπάρχει αυτή η πρακτική, η αντίληψη, τέλος πάντων κατάσταση στην αγορά, θα γίνει το πανηγύρι, θα γίνει πάρτι, θα γίνει ό,τι θέλετε και δεν θέλετε. Και όλη η φασαρία το προηγούμενο διάστημα για την επιβολή προστίμων. Το αν όντως έχουν επιβληθεί, το αν όντως έχουν εισπραχθεί, πώς έχουν εισπραχθεί, αν έχουν πάει στα δημόσια ταμεία, αν είναι το απαιτούμενο για να κάνει η εταιρεία την έσταση, άρα δεν πάει στο δημόσιο ταμείο, πάει κάπου αλλού και είναι σε αναμονή. Γιατί όλη αυτή η φασαρία, εφόσον σήμερα που ήσασταν κι εσείς στην Επιτροπή στη Βουλή, έρχεται αυτή η διάταξη σε αυτό το νομοσχέδιο που ουσιαστικά τους απαλλάσσει? Μα αυτό είπαμε κι εμείς. Αυτά είναι φοβερά τώρα. Δηλαδή δεν γίνονται αυτά τα πράγματα να συμβαίνουν στην Ελλάδα. Δεν γίνεται να μας δουλεύουν και να μας κοροϊδεύουν και να συνεχίσουν να μας κοροϊδεύουν στέλνοντας επιστολές. Πρέασε τις επιστολές, τι γίνεται στο εξωτερικό. Εδώ νομοθετείς και απαλλάσσεις. Ακριβώς. Εδώ πας για ανομοθεσία και απαλλάσσεις την παραβατικότητα. Φοβερό. Δηλαδή είναι πράγματα αδιανόητα. Απλά φέρνεις μία, λέει, περιβόητη υπηρεσία, την Δημαία, και της δίνεις αρμοδιότητες και παίρνεις αρμοδιότητες από τις περιφερειακές διευθύνσεις εμπορίου, γιατί κάνανε σωστά τη δουλειά τους και επιβάλλαν κυρώσεις και πρόστιμα. Και τι, αν δείτε δηλαδή η συζήτηση που έγινε στην αρμόδια επιτροπή, οι μόνοι
που ήταν υπέρ του νομοσχεδίου. Οι μόνοι οι οποίοι ήταν υπέρ της Δημαία ήταν ο εμπορικός κόσμος, το επιμελητήρια και η βιομηχανία. Οι οργανώσεις καταναλωτών ήταν απέναντι. Η αντιπολίτευση ήταν απέναντι. Δεν γίνεται λοιπόν όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν να φέρνεις ένα νομοσχέδιο. Ποιος θα είναι διοικητής στη Δημαία, τι λεφτά θα παίρνει ο διοικητής, τι γραφεία, τι το ένα, τι το άλλο. Και η αγορά να λέγεται ότι δήθεν κάνουν ελέγχους, περισσότερους ελέγχους από κάθε άλλη φορά, επιβάλλουν πρόστιμα και κυρώσεις. Και όταν στέλνει στον Υπουργό εξώδικο, όπως έστειλε μια οργάνωση καταναλωτών, για να ενημερώσει τι ακριβώς προϊόντα ήταν αυτά τα οποία είχαν οι πολυεθνικές και εσχροκερδούσαν και επέβαλε το πρόστιμο, δεν απαντάει κανένας. Δεν μιλάει κανένας. Εμείς, κύριε Καρυπίδη, από 29 Μαΐου του 2023, εδώ και ένα χρόνο, είχαμε κάνει επιστολή με παραστατικά, με φωτογραφίες, με τιμολόγια, για παράβαση μιας εταιρείας αρτοπολίσεων, δηλαδή φούρνος, μια αλυσίδα από φούρνους, πως παρανομεί, πως δεν λειτουργεί με βάση τον νόμο περί όλων της διακίνησης των αρτοπαρασκευασμάτων, δηλαδή πουλούσαν λαγάνες για φρέσκια λαγάνα, πουλούσαν κατεψυγμένο ψωμί για φρέσκο ψωμί, πουλούσαν τυρόπιτες, κασερόπιτες και όλα αυτά τα κρουασάν ως φρέσκα και ήταν κατεψυγμένα. Και ακόμα να ελέγξουν εδώ και ένα χρόνο. Ξέρετε τι θέλουν την Δημαία? Τη Δημαία τι θέλουν? Ως τους πρετοριανούς που θα παίρνουν εντολή από τον Υπουργό, από τον Γενικό Γραμματέα Καταναλωτή και Εμπορίου, σε ποια επιχείρηση θα πάνε να κάνουν έλεγχο, και βεβαίως θα πέφτει μετά το πολιτικό μέσο να μην κυνηγήσετε την επιχείρηση γιατί είναι δική μας. Αν είναι από την άλλη πλευρά, βαράτε τους στα αυτιά. Αυτή είναι η έλεγχη στην αγορά και οι κανόνες που πρέπει να επιμένει μια πολιτεία να βάζει ορθούς κανόνες, να χτυπήσει τη λαμογιά, την απατεωνιά και κυνηγάει αυτούς οι οποίοι είναι σύνομοι, όπως έγινε και με την εταιρεία με τα καταψυγμένα λαχανικά. Κύριε Καρυπίδη, έχουμε αγανακτήσει. Και παράλληλα, εκεί που υπήρχε μια επιτροπή για να ελέγχει τις οργανώσεις καταναλωτών, καταργείται και αυτή η επιτροπή και θα τις ελέγχει μόνο το Υπουργείο. Δηλαδή, και δεν μας δίνει καθόλου τίποτα επιχορήγηση και δεν βοηθάει τις οργανώσεις καταναλωτών και θέλει να τις ελέγξει για να μην έχουν φωνή. Επειδή δεν μπορεί να μας καταργήσει, θέλει να τις ελέγξει. Να μην υπάρχει ελευθερία φωνής και θίγουμε τα φιλαράκια και τους καλά κρατούνται στην εξουσία. Κώστας Μαυρίδης. Δεν έχω κάτι άλλο να πω εγώ. Νομίζω τα πει όλα ο Πρόεδρος. Κώστα. Ναι, και εγώ δυσκολεύομαι να βρω κάτι. Δηλαδή πάμε από το κακό στο χειρότερο πήγαμε τώρα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, εσείς θεωρείτε ως καταναλωτικό κίνημα ότι μπορεί να θεσπίσει κάποιες οδηγίες, κάποιους νόμους για να ελέγξει τις πολυεθνικές, αυτό που τουλάχιστον ο Πρωθυπουργός ζητά? Μα κύριε Μαυρίδη... Ή είναι αυτό που λέει η αντιπολίτευση προεκλογικό τέχνασμα, πυροτέχνημα? Μα κύριε Μαυρίδη, συγγνώμη, πιστεύετε εσείς ότι αυτή η επιστολή θα υποχρεώσει τις πολυεθνικές εταιρείες να ρίξουν τις τιμές στα προϊόντα τους? Μα από τη μία λέει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και τα στελέχη της κυβέρνησης, σε μια ελεύθερη οικονομία, σε μια ελεύθερη αγορά δεν μπορώ να βάλω περιορισμό και φραγμό. Και από την άλλη στέλνει επιστολές για να μας πει τι? Ότι ξέρετε ότι εγώ ενδιαφέρομαι για εσάς και στέλνω επιστολές στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και σας είπα προηγουμένως, και θα στείλει στον ίδιο την Πρωθυπουργό την επιστολή για τα κακό σχήμανα στην Ελλάδα με τις ελληνικές επιχειρήσεις. Μπορείτε να μου πείτε, δεν είναι κοροϊδία? Δεν εξαπατάται ο καταναλωτής και ο κόσμος με αυτά τα οποία ακούει? Έλεος πια, εντάξει, ξέρουμε οι πολιτικοί λένε ψέματα, αλλά και τα ψέματα έχουν και κάποιο όριο. Δεν μπορείς να βγαίνεις και να λες στέλνω επιστολές στο εξωτερικό, αλλά στην Ελλάδα κάντε ό,τι θέλετε. Δεν μπορεί να αγοράζεις τη σταφίδα 70 λεπτά και να την πουλάς 7, 8 και 10 ευρώ το κιλό. Δεν μπορείς να αγοράζεις το κεράσι στα 4 ευρώ και να τα πουλάς 16. Σήμερα μου ήρθε καταγγελία πως αγόρασε κάποιος κατσικάκι 16 και 30 το κιλό. Ποιος θα ελέγξει αυτόν τον χασάπι ή την αγορά, πόσο το αγόρασε και πόσο το πουλάει? Τι κοροϊδευόμαστε τώρα και μας λένε με επιστολές
και όλα αυτά τα συναφή με τα καλάθια του νοικοκυριού, με τα καλάθια του νονού, με τα καλάθια της νονάς, με τα καλάθια των Χριστουγέννων, με τα πας και όλα τα συναφή συν τα 4 μέτρα από 1η Μαρτίου, πως θα έριχναν τις τιμές. Τι τελικά είχε συμπέρασμα και το αποτέλεσμα? Να αναγκαστεί ο Πρωθυπουργός να στείλει επιστολή. Άρα τα μέτρα που εμείς λέγαμε από την αρχή ότι είναι προς λάθος κατεύθυνση, τελικά δεν ευωδώστηκαν για την κυβέρνηση. Νομίζω ότι το νεότερο είναι αυτό το νομοσχέδιο που έρχεται και να επιβαρύνει επιπρόσθετα και να προκαλέσει όχι μόνο το καταναλωτικό κίνημα αλλά και όλους εμάς. Και βέβαια η επιστολή θα είχε μία ουσία. Νωρίτερα θα μπορούσε να μας απαντήσει κάποιος από την κυβέρνηση, κύριε Λεχουρήτη, γιατί εγώ αυτό θα έλεγα, αν ήμουν στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, πώς είναι δυνατόν ένα ελληνικό προϊόν στη Γαλλία, στη Γερμανία να είναι πολύ φθηνότερο από ό,τι στην Ελλάδα. Το γιαούρτι, ας πούμε. Είναι λόγω προθητικών ενεργειών. Τι προθητικών? Ακούστε. Όταν η αντίληψη του Γενικού Γραμματέα Καταναλωτή γιατί τα απορρυπαντικά του κ. Σωτήρη Αναγνωστόπουλου, που είναι Γενικός Γραμματέας Καταναλωτή και Εμπορίου, που ουσιαστικά η Γενική Γραμματεία Καταναλωτή έγινε διεύθυνση καταναλωτή. Δεν υπάρχει ουσιαστική Γενική Γραμματεία Καταναλωτή. Τόσο σπουδή δίνουν στην προστασία του καταναλωτή. Όταν έχει την αντίληψη ένα απορρυπαντικό στην Ελλάδα είναι ακριβότερο σε σύγκριση με τη Γερμανία, ακούστε δηλαδή, εγώ έχω χάσει τα μαλλιά μου νέος, αλλά μάλλον θα χάσω και τα υπόλοιπα. Γιατί λέει το απορρυπαντικό που κυκλοφορεί στην Ελλάδα είναι πιο ενισχυμένο ένεκα του ότι ο Έλληνας τρώει λάδι και λερώνεται περισσότερο από ότι ο Γερμανός ή ο Γάλλος ή ο Εγγλέζος που δεν τρώνε καθαρό λάδι, τρώνε σπορέλαια και λερώνει το ρούχο του. Επιτρέψτε μου. Όχι τεινάζει στην μπάγκα στον αέρα, κύριε αλλά Πρόεδρε, δεν ξέρει τι. Αυτή ήταν η απάντηση του Γενικού Γραμματέα Καταναλωτή, κύριε Καρυπίδη. Είμαστε για γέλια και για κλάματα. Αυτό το ισχυρίζονται και οι επιχειρήσεις, να σας πω. Καλά, εντάξει. Γιατί λένε ότι υπάρχει και ανάλογα με το νερό που χρησιμοποιούν τα πλυντήρια. Δεν θα τρελαθούμε τελείως. Το γιαούρτι πώς είναι δυνατόν που παράγεται στην Ελλάδα? Έχει ένα κόστος μεταφοράς. Έχει εμπόρους, έχει αποθήκες, έχει κέντρα, έτσι, εμπορικά κέντρα μεγάλα, εμπορευματική σταθμή. Πώς γίνεται να είναι φθηνότερο στη Γερμανία από ό,τι στην Ελλάδα? Πώς γίνεται να είναι στη Βουλγαρία στη μισή τιμή από ό,τι στην Ελλάδα? Εδώ αυτές είναι οι απαντήσεις. Για να μας πει η Ευρώπη τι είναι λάθος. Εγώ θα πω και τον αντίλογο. Έχει να κάνει και με την επιθετική πολιτική της εταιρείας προκειμένου να μπει στην αγορά, μια νέα αγορά. Πόσα χρόνια? Ναι, αυτό είναι ένα Πόσα χρόνια? Πόσα χρόνια? Μήπως έχει να κάνει με το Μερσασάζικ που έχουν τα σούπερ μάρκετ της Ελλάδα έναντι της Γαλλίας? Που πληρώνεις ακριβά το ράδι και τη θέση που θα κάτσεις ή τη θέση στο ψυγείο. Και αυτό παίζει. Έχει να κάνει με την υψηλή φορολογία που πρώτα σκροκεδεί το κράτος. Σε αυτά σας δίνουν απαντήσεις, κύριε Λεχουρήτη? Όχι βέβαια. Εμείς έχουμε βάλει κατ' επανάληψη τα ερωτήματα. Τώρα τα προστήματα εισπράττονται επειδή έχει γίνει μεγάλη συζήτηση. Εδώ έχουν να εισπράξουν πρόστιμα το 2018. 4. Ωραία. Τώρα, αυτό που είπε ο κύριος Κρέκας, ότι εισπράξαμε το 50% των προστίμων, ισχύει? Ή είναι η προκαταβολή για να κάνει έσταση η εταιρεία που πάει στο Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων ή δεσμεύεται σε ένα λογαριασμό που αν δεν δικαιωθεί η εταιρεία τότε πάει στα δημόσια έσοδα, αλλά μέχρι τότε δεν τα κουμπάει κανείς? Ναι, ακριβώς αυτό. Που περνάει και μια 8ετία. Ακριβώς αυτό είναι. Είσαι υποχρεωμένος από τον νόμο για να κάνεις έφεση και ένσταση κατά του προστίμου να καταβάλεις το 50% του προστίμου, το οποίο δεν πάει στα κρατικά ταμεία, μπαίνει όπως είπατε σε ένα συγκεκριμένο λογαριασμό, δεν πειράζεται καθόλου, άρα δεν εισπράτεται μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Και αν δικαιωθεί η επιχείρηση, τότε τρέχεις και δεν στάνεις. Τα δίνεις και με τόκο πίσω. Λοιπόν, αυτά είναι τερτύπια της χαλιμάς, κύριε Καρυπίδη. Είναι κοροϊδία. Δεν γίνεται άλλο να μας ταΐζουν σανό και κάρβουνο για να πετυχαίνουν οι επιχειρήσεις. Δεν είμαστε κόντρα στις επιχειρήσεις. Προς Θεού. Και γιατί το λέω? Το είπα και στην αρμόδια επιτροπή της Βουλής. Ξέρετε γιατί λειτουργεί έτσι το σύστημα και δεν τιμωρούνται οι επιχειρήσεις? Διότι τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα μπουκωμένα ΜΜΕ, επειδή παίρνουν
η μεγάλη μερίδα των διαφημίσεων δεν θα πάνε κόντρα στα συμφέροντά του. Δυστυχώς, όταν η δημοσιογραφία εξυπηρετεί συμφέροντα και όχι τα συμφέροντα των Ελλήνων πολιτικών, μην περιμένετε να δούμε άσπρη μέρα στην Ελλάδα. Αυτή είναι η αλήθεια και αυτή είναι η πραγματικότητα. Καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ θερμά. Τι να πω, καλή Ανάσταση, να πω έγινε η Ανάσταση. Καλή εβδομάδα. Λοιπόν, μένω με τον Κώστα. Χθες ήταν μια μαύρη μέρα, έτσι. Μέρα πένθους, γενοκτονία του ποντιακού μας ελληνισμού. Βλέπουμε εδώ και εικόνες. Έλα, Κώστα. Ναι, το επίκεντρο, η πόλη της Θεσσαλονίκης, η πλατεία της Αγίας Σοφίας, όπου η Ποντιακή πραγματοποίησε την κεντρική εκδήλωση, 19η Μαΐου, η μέρα μνήμης, η μέρα διεκδίκησης απέναντι στην γενοκτονία που υπέστη ο ελληνισμός του Πόντου από τους νεότουρκους. Το αίτημα είναι η διεθνή αναγνώριση, η συγγνώμη που ζητούν οι Πόντιοι και οι Έλληνες γενικότερα από το σύγχρονο τουρκικό κράτος. Βέβαια, σε αντίθεση, η μέρα της 19ης Μαΐου στην Τουρκία είναι η μέρα εορτασμού και απελευθέρωσης, όπως είπε ο πρόεδρος Ερντογάν, που δημιούργησε και μια πολιτική κόντρα στα κόμματα της χώρας μας. Αλλά ας μην μείνουμε εκεί. Οι εκδηλώσεις στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, στο επίκεντρο ήταν η μονή του Αγίου Ιωάννη του Βαζελώνα στον Δήμο της Κοζάνης, αλλά και η κεντρική πλατεία της Πτολεμαΐδας, θα έλεγα, γιατί εκεί το 1985 ουσιαστικά ξεκίνησε με τον Μιχάλη Χαραλαμπίδη και με την τότε Εύξηνο Λέσχη το αίτημα της αναγνώρισης της γενοκτονίας, που το 1994 επί Ανδρέα Παπανδρέου, κυβέρνηση Ανδρέα Παπανδρέου, έγινε νόμος του κράτους με απόφαση της Ελληνικής Βουλής. Παντού είχαμε εκδηλώσεις, έτσι, για να μην αδικήσουμε. Ακριβώς. Όπου υπάρχει ποντιακός σε κάθε ελληνισμός, χωριό, και όχι σε μόνο, κάθε πόλη είχαμε εκδηλώσεις. Παντού, σε όλη τη χώρα. Και όχι μόνο στη χώρα, αλλά και στο εξωτερικό. Και στο έτσι, εξωτερικό, όπου υπάρχουν ποντιακοί σύλλογοι, απόδημοι Έλληνες. Ας δούμε λιγάκι το ρεπορτάζ. Και χάρη σε αυτούς την άφθαρτον και μόνιμον δόξαν της αιωνή βασιλείας σου, ένθε η χαρά των καθορώντων του σου προσώπου το κάλος του άρετον, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός, της Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας και πάντων των Αγίων των εντοπώντων ευαριστησάντων σου. Κυρίου δεηθώμεν. Ότι εσύ η Ανάσταση, ζωή και μακαρή ανάπαυσης πάντων των κεκτημένων και προμνημονευθέντων αδελφών ημών, Χριστέ ο Θεός ημών, και στην δόξα να απέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων του Κυρίου δεηθώμεν. Κυρίου δεηθώμεν. Εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση πάντων εκκειμένων ευσεβώς. Το σφαγιαστένα και ανέρετον υποτήτων ποντίων, μικρεσιατών, θρακιωτών, και σε τη δόξα αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Τη Μαΐου 2024. Λόγος αφιερωμένος στην Ιερά Μνήμη των από τις αποφράδος ημέρες της 15ης Αυγούστου 1461 μέχρι σήμερα μαρτυρισσάν των Ελλήνων του Πόντου. Ξηρανθεί το ημίν ο Λάριγξ, εάν επιλαθώμεθά σου, ο Πάτριος Ποντιακή. Λεωνίδα Ιασονίδου, και σε απλή μετάφραση στην Ποντιακή, να ξεραίνεται η γούλα μαρα να σπάλουσε πατρίδα. Να ξεραθεί ο λαιμός μου, εάν ποτέ σε ξεχάσω, πατρίδα μου Ποντιακή. Συμπέφτει φέτος 50 χρόνια από την κατοχή της Κύπρου. Ο πολύπαθος νήσος στέκεται στην ανατολική είσοδο της Μεσογείου, πέρασε αιώνες από χέρια πολλών κατακτητών, βίοι παράλληλοι με τη μητέρα Ελλάδα. Ο όρος γενοκτονία δημιουργήθηκε το 1945 από τον Αμερικανό καθηγητή Λέμπκιν, λίγο πριν από τη δίκη της Νιρεμβέργης, για να περιγράψει τις πρακτικές που χρησιμοποίησαν οι Ναζί για να εξοντώσουν τους Εβραίους. Έτσι χρησιμοποιείται από τότε για να αποδώσει την προσπάθεια εξόντωσης και αφανισμού με συστηματικό τρόπο μιας φυλής πληθυσμιακής ομάδας από μια συγκεκριμένη περιοχή. Παρακάτω
παραθέτουμε τα ιστορικά γεγονότα που επηρέασαν τη συμπεριφορά των Τούρκων απέναντι στους κατεκτημένους λαούς και τους Έλληνες, βέβαια του Πόντου, πριν από τη γενοκτονία. Τις προφάσεις που χρησιμοποίησαν για να δικαιολογήσουν τους διωγμούς εναντίον των χριστιανών και των Ποντίων, δηλαδή τη γενοκτονία τους. Τα είδη των διωγμών που διάλεξαν οι Τούρκοι για να εξοντώσουν τους χριστιανούς, ιδιαίτερα τους Έλληνες του Πόντου, και το τέλος της μεγάλης περιπέτειάς μας. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα, λύουμε κι αρρώθυμο, όι, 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 να σπάλω και φορώ, λύουμε κι αρρώθυμο, όι, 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 να σπάλω και φορώ. Ένα πουλί, καλό πουλί, έβγαινε από την πόλη, που δε σαν βέλαια πόνεψε, που δε σαν περιβόλαια, επίεγγαινε κόμεψε, σαν για σοφιά στην πόρτα, έδειξεν τέναν το φτερόν, στο έμανο που κειμένον, εσάρο το φτερόν αθε, ατίβαστα γραμμένο. Μα το κανείς κι αναγνώ, κανείς κι ξέρ το λέγει, είδε κι ο πατριάρχης μου με όλους τους παπάδες, ένα παιδί, καλόν παιδί, πάει κι αναγνώ. Σύντε αναγνώ, σύντε κλάει, σύντε κρύτη του αρχαίων, Αγία μας, Θεέ μας, πάρθε τη Ρωμανία. Μαΐου 2024. Ποιο είναι το μήνυμα? Το μήνυμα είναι πάντα ένα. Είναι η μνήμη, αλλά και η συνέχιση της μνήμης και βεβαίως η διατήρηση και η αγωνιστικότητα για να συνεχίσουμε το αγώνα που υπάρχει σε όλα τα επίπεδα προκειμένου πιο δυνατά να διεκδικήσουμε τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Αυτό είναι που πραγματικά θα μπορέσει να δικαιώσει αυτούς που χάθηκαν, τους 350.000 νεκρούς μας, τις διώξεις και όλα όσα συνέβησαν σε εκείνη την περίοδο της γενοκτονίας. Σήμερα τιμούμε αυτούς τους ανθρώπους και τους δίνουμε την υπόσχεση ότι συνεχίζουμε τον αγώνα για τη διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας. Η συμμετοχή όλων των συλλόγων, των φορέων και βεβαίως και το μήνυμα που θα περάσει ο κεντρικός μας ομιλητής, καθηγητής ανθρωπολογίας και ελληνισμού, ο Νίκος ο Μιχαηλίδης, νομίζω δίνει ακριβώς αυτό το στίγμα της μέρας, που δεν είναι μόνο η μέρα, αλλά είναι η αφορμή η μέρα για πολλά άλλα πράγματα που όλοι μαζί κάνουμε. Και αείμνηστη αδελφή μου, και αείμνηστη αδελφή μου, Σήμερα, 19η Μαΐου, τιμούμε με σεβασμό και συγκίνηση τη μνήμη των θυμάτων της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Όπως κάθε χρόνο,
εκπληρώνουμε ένα ηθικό, ιστορικό και εθνικό καθήκον για την γενοκτονία αυτή που την περίοδο του 1916 με 1923 οδήγησε στην εξόντωση πάνω από 353.000 επίσημα καταγεγραμμένων Ελλήνων του Πόντου. Πριν από 40 περίπου χρόνια, 38 για την ακρίβεια, ξεκίνησε μια σημαντική ιστορική πορεία ανατροπής πολιτικής αλλά και ιστορικής μνήμης με τον αείμνηστο πλέον σπουδαίο Έλληνα πολιτικό και στοχαστή Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Και φέτος είναι η πρώτη φορά μέσα σε αυτή τη διάρκεια του αγώνα αυτών των 40 ετών που συγκεντρωνόμαστε σε κάποια πόλη της Ελλάδος, σε όλες τις πόλεις και στα χωριά της Ελλάδος, να τιμήσουμε τη μνήμη των θυμάτων της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού χωρίς την παρουσία του Μιχάλη Χαραλαμπίδη, τον οποίον πρόσφατα χάσαμε. Μια τεράστια απώλεια όχι μόνο για τον ποντιακό ελληνισμό, για ολόκληρη την Ελλάδα, αλλά και για όλους τους ανθρώπους στην Ευρώπη και στην Ανατολική Μεσόγειο, οι οποίοι αγαπούν τη δημοκρατία, τα ανθρώπινα δικαιώματα, την ειρήνη και τη συνεργασία. Γιατί αυτά συμβόλιζε ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης. Η Πτολεμαΐδα, φίλες και φίλοι, και η τότε Εύξηνος Λέσχη, ο σύλλογος της πόλης, έπαιξαν ένα ιστορικό ρόλο στο ξεκίνημα αυτού του πολύ μεγάλου αγώνα. Εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώσαμε. Ελπίζω και σήμερα να βάλαμε ένα συν στην ενημέρωσή σας. Ευχές για ένα όμορφο απόγευμα Δευτέρας και μια ομορφότερη εβδομάδα.